Καλημέρα, γεια σας. Είμαι η Ιωάννα Κολιακουδάκη και αυτό είναι το κανάλι μου στο YouTube, The Tree of Life Center ή το όνομά μου. Έχω ένα κέντρο στούντιο Yoga Pilates στο Μοσχάτο, το The Tree of Life Center, όπου εκεί μπορείτε να με βρείτε ζωντανά και θα φροντίσω να κάνω κάποια τακτικά βίντεο ξανά εδώ στο YouTube. Όλο έτσι λέω και όλο υποχρεώσεις δεν μου το επιτρέπω. Βρίσκομαι λοιπόν στο πανέμορφο νησί της Λίμνου, όπου εδώ θα τραβήξω το βιντεάκι μου. Εξωτερική ήχη και τα λοιπά μπορεί να υπάρξουν, εμείς δεν θα πτωηθούμε, θα κάνουμε τις ασκησούλες μας. Θα χρειαστούμε ένα μικρό λαστιχάκι και μία καρέκλα. Θα είναι ένα 10 λεπτό πρόγραμμα όπου θα τονώσει το σώμα μας και κυρίως την πάνω περιοχή του σώματός μας. Περιμένω τα σχόλιά σας, την αγάπη σας, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και πάμε να ξεκινήσουμε γιατί τα λόγια είναι περιττά. Καθόμαστε λοιπόν στην καρέκλίτσα μας. Να σας πω ότι εγώ έχω κάνει ένα ζέσταμα 20 λεπτών με χαιρετισμού στον ήλιο και κάποιους κοιλιακούς. Μπορείτε και εσείς, αν θέλετε να δείτε κάποιο βίντεο χαιρετισμό στον ήλιο, να το κάνετε και μετά να κάνουμε τις ασκησούλες με τα χέρια. Αλλά και χωρίς ζέσταμα, άνετα το κάνουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε μερικούς κύκλους χεριών προς τα πίσω. Εισπνέω και εκπνέω. Εισπνέω μύτη, εκπνέω στόμα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Περιττό να σας πω ότι κάποιος μαγειρεύει, είναι 9.30 ώρα το πρωί, αλλά μου έχει σπάσει τη μύτη. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πολύ ωραία. Βάζουμε το λαστιχάκι λοιπόν στους καρπούς αν δεν το έχουμε βάλει ήδη. Καθόμαστε άκρη-άκρη στην καρέκλα και τεντώνουμε τα χέρια μας μπροστά. Ενεργοποιώ την κοιλιά μου μέσα, τη σφίγγω και τη ρουφάω και με την έκπνοη ανοίγουμε το λάστιχο όσο πάει. Αυτό είναι ένα βαρύ λαστιχάκι, είναι 25 με 11 με 24 κιλά. Δεν το λες και ελαφρύ, άρα κάπως με δυσκολεύει να το ανοίξω. Εισπνέω και εκπνοή. Αν εσείς έχετε ένα πιο ελαφρύ λαστιχάκι, το ανοίγετε όσο μπορείτε. Προσοχή μη σπάσει. Φύγα. Άλλα 10, 9, 8, 7, θα το νιώσετε στους ώμους, 6, 5, 4, γελάω γιατί φτερνίζεται ένα κατσίκι, 3, 2, 1, λίγο διάλειμμα. Κάνουμε πάλι κυκλάκια στους ώμους μας. Αντίστροφα. Ωραία. Πάμε άλλα 15. Φύγαμε. Και 1. Μετράμε μαζί. 2. Σφιχτή κοιλιά. 3. 4. 5. 6. 7. Βγάζει αέρα. 8. 9. 10 και άλλα 5, 5, 4, 3, 2, 1 και χαλαρώνουμε πάλι για λίγα δευτερόλεπτα. Κυκλάκια, μπορεί να κάνει λίγο στροφή κεφαλιού δεξιά και αριστερά. Αν σε πονάει ο αυχένας, προσπάθησε να ψηλώσεις το κεφάλι όσο γίνεται προς τα πάνω, δώσε χώρο στο λαιμό και πάμε άλλο ένα 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Αν το ανοίξεις και περισσότερο το αρχίζεις και το νιώθεις και στην πλάτη. Βγάλε αέρα. Ωραία. Τελευταίο. Μείνε λίγο. Μείνε και χαλαρώνουμε κάτω. Πάμε πάλι μερικούς κύκλους όμως. Ωραίες αναπνοές. Αντίστροφα. Φανταστικά. Ωραία. Πάμε τώρα να τοποθετήσουμε το λάστιχο στους αντίχειρές μας. Σαν να λέμε thank up. Όλα εντάξει. Λοιπόν, το τοποθετούμε εδώ. Λυγίζουμε τους αγκώνες κοντά μας. Ωραία. Και προσπαθούμε να ανοίξουμε με τους αντίχειρες προς τα έξω. Προς τα πάνω δηλαδή. Ανοίγουμε εδώ έξω. Έξω. Ωραία. Πάμε. 5,
6, 7, 8, 9, 10 και χαλαρώνω. Οι αντίχειρες, επειδή είναι αυτό που λένε, αντίχειρα, χρειάζονται δύναμη και εξάσκηση, ώστε να αρχίσει να δυναμώνει όλο το χέρι και ο καρπός. Γιατί πολλές φορές βάζουμε περισσότερη δύναμη σε αυτό το δάχτυλο σε σχέση με κάποια άλλα. Πάμε λοιπόν, αγκώνες κολλημένοι στα πλευρά, thumb up και φύγαμε. 1, 2. Εγώ επειδή έχω μια ψηλοτενότητα στο αριστερό χέρι, ήδη νιώθω ότι με τραβάει, το πάω στα όρια που μπορώ, 5 και ξέρω ότι μου κάνει καλό. Το νιώθεις δηλαδή, τον καλό πόνο. 7, 8, μην το φοβηθείς, 9, 10 και χαλαρώνω. Ανάσα μερικών δευτερολέπτων. Ωραία, ώμοι πίσω, στηνόμαστε όμορφα, σφιχτή κοιλιά ρουφηγμένη, έτοιμη και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και το κρατώ. Το κρατώ, το κρατώ, το κρατώ και χαλαρώνω. Τέλεια. Θα βάλουμε πάλι το λάστιχο στους καρπούς. Τεντώνω τα χέρια μου. Θα ακούσετε τους φίλους μας εδώ να βελάζουν. Λοιπόν, οι παλάμες κοιτούν μπροστά σε μένα και λυγίζω πίσω το κεφάλι. Προσοχή μου, μη σου φεύγει η λόρδωση, η ουρίτσα είναι προς τα μέσα, η κοιλιά σφιχτή. Αφήνω να ακούσετε το φίλο μας. Βγάλε αέρα. 5, 6, σφιχτή κοιλιά, 7, 8, 9, 10. Ω Θεέ μου, πραγματικά με κουράζει αυτό το λάστιχο. Εσύ αν αντέχεις τώρα, γιατί το λάστιχό σου είναι πιο ελαφρύ, μπορείς να βγάλεις 15 και 20 επαναλήψεις. Εγώ πραγματικά με τις 10 είμαι αρκετά. Πάμε να τεντώσουμε λοιπόν πάλι τα χέρια ψηλά, εισπνοή και εκπνοή. 1, ωραία. Το βλέμμα έτσι λίγο ψηλά. 2, 3, 4, 5, 6, 7, όμορφα. 8, βγάζουμε αέρα. 9, 10 και χαλαρώνουμε. Ξεκινήσαν και τα τζιτζικάκια. Υπέροχο το καλοκαίρι μας. Να είμαστε όλοι τυχεροί και ευλογημένοι να ζούμε όμορφα καλοκαίρια. Τεντώνουμε λοιπόν τα χέρια ψηλά, έτοιμοι και φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και χαλαρώνουμε. Πάρα πολύ ωραία. Κάνουμε μερικούς κύκλους του αυχένα. Απαλά, και αν σας πονάει ο αυχένος όταν πάτε πίσω, σηκώστε τους ώμους ψηλά. Άλλο ένα. Ναι. Κάνε ένα κατσικάκι και εγώ κάνω ένα βίντεο στο YouTube. Θες να πεις ένα γεια στον κόσμο που θα μας δει? Αυτός είναι ο μεγάλος μου. Γεια. Γεια. Τεντώνω λοιπόν το χέρι εδώ και λυγίζω και τεντώνω. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εδώ αντέχουμε νομίζω περισσότερο. Ωστόσο, όσο είχα εγώ την επικοινωνία, δεν είπα τι κάνουμε. Έτσι, πάρα πολύ ωραία είμαι εγώ. Μπράβο μου. Λοιπόν, έχουμε βάλει το λάστιχο στη μία παλάμη, η οποία ακουμπάει στα γόνατα.
Ναι, και ο μικρός μου. Εντάξει, αγαπάκι μου. Χαλάρωσε. Ωραία. Πάμε άλλον. Εσύ θα πεις ένα γεια στον κόσμο που θα μας δει. Ωραία, και πάμε να αλλάξουμε. Παλάμη λοιπόν λαστιχάκι στο γόνατο και πάμε. Λυγίζουμε και τεντώνουμε. Συνεχίστε να κάνουμε αγκαλίτσες εμείς. Πολύ ωραία. Και λυγίζουμε και τεντώνουμε. Εδώ, πάμε. Λυγίζουμε και τεντώνουμε. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δουλεύουμε δικέφαλο λοιπόν. Έχουμε βάλει το λάστιχο στη μία παλάμη. Στηρίζεται πάνω στο γόνατο για ισορροπία και σταθερότητα και το άλλο χέρι λυγίζει και τεντώνει κολλημένο δίπλα στα πλευρά μας. Θα επαναλάβουμε για να μην χάσουμε λεπτό από την άσκησή μας. Άλλα 2, άλλο 1 και πάμε να αλλάξουμε. Ξεκουραστείτε μερικά δευτερόλεπτα. Λοιπόν, μια παλάμη μες στο λάστιχο στηρίζεται πάνω στο μυρό γόνατο για να μην μας φύγει. Το άλλο χέρι ενεργό λυγίζει και τεντώνει. Προσοχή, κολλημένο στο πλευρό μας. Και 3, 4, 5, μπράβο, 6, ψηλά το κεφάλι, μέσα η κοιλιά, 8, 9, 10, 11, 12, άλλα 3, 3 αρχίζει και δουλεύει, 2, προσπαθώ να τεντώνω προς τα κάτω, χωρίς να χαλαρώνει το λάστιχο, 1 και αλλάζουμε. Ωραία. Στον άλλο μύρο, εδώ, και λυγίζω, 2, 3, 4, 5, αναπνέουμε, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, κρατώ, χαλαρώνω. Ωραία, παίρνουμε μια ανάσα, πάμε άλλο ένα. Άλλο ένα. Άντε, φύγαμε. Πάμε. 1, 2, 3, δυναμική, 4, σκέψου, 5, τι δουλεύει στο δικέφαλο, το χέρι σου. Αναπνέεις. Παπ, ξανά. Παπ, ξανά. Τακ, ωραία. 12, 13, 14, 15 και αλλάζουμε χέρι. Έτοιμοι? Φύγαμε μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, χαλαρώνουμε. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε μερικούς κύκλους. Προσέξτε τα χέρια σας. Αν έχετε ανοιχτά, βραχιώνει η καρέκλα σας. Ωραίοι κύκλοι. Όμορφα. Αντίστροφα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τέλεια. Αφήνουμε λίγο το λαστιχάκι στην άκρη. Πιάνουμε τα χεράκια της καρέκλας ή το κάτω μέρος της καρέκλας. Ας πιάσουμε καλύτερα το κάτω μέρος της καρέκλας, γιατί δεν ξέρω το ύψος της κάθε καρέκλας. Στα χεράκια της. Πιάνουμε λοιπόν χαμηλά, βγαίνουμε μπροστά, κάνουμε βυθίσεις. Γυρνάω λίγο πλάι την καρέκλα μου. Ωραία, φανταστικά. Ερχόμαστε εδώ λοιπόν. 1, 2. Προσπαθούμε να είναι ξιστά η μέση και η λεκάνη στην καρέκλα μας. 6, 7, 8, 9,
10, πάμε άλλα 5, πάμε. 5, 4, 3, 2, 1 και καθόμαστε. Αχ, τέλεια, πιάνει φανταστικά. Λίγο διαλυματάκι, πάμε να βγάλουμε άλλα 15. Φύγαμε. Και 1, 2, 3, βγάλε αέρα. 4, 5, 6, 7, 8. Αν κουράζεσαι κάνε 10. Δεν θέλω και να μιλάω για να ακούτε τους εξωτερικούς ήχους. Άλλο ένα. Απαλάκια. Και χαλαρώνουμε. Τσιμπήστε λίγο τους τρικεφάλους σας. Ωραία. Πάμε να πιάσουμε λίγο τον αυχένα μας πίσω. Εκεί στο ηνιακό οστό στο κρανίο. Κοιτάμε λίγο προς τα πάνω, ανοίγουμε θώρακα. Πνοή, πηγαίνει προς τα κάτω. Κουνάμε έτσι λίγο γλυκά το κεφάλι μας. Ωραία. Τέλεια, παιδιά. Εύχομαι να περάσατε όμορφα. Αυτό ήταν ένα μικρό βιντεάκι, γύρω στα 15 λεπτά. Ασκησούλες στο πάνω μέρος, χεριών, πλατούλας, ώμων. Εύχομαι λοιπόν να το απολαύσετε και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε όμορφα. Τα φιλάκια μου. Γεια σας.